Σας και τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να κινηθεί και να παντρευτεί αυτό που λέμε ο πρωτογενής τομέας η διατροφή σαν συγκριτικό πλεονέκτημα να ενισχύσει τον τουρισμό. Κύριε Γενικέ, σωστή η κατεύθυνση όλης της πολιτικής ηγεσίας και της προηγούμενης και της σημερινής. Πείτε μου όμως, έχουμε ένα τεράστιο κενό. Έμπρακτα δεν είμαστε δίπλα στους παραγωγούς. Έμπρακτα δεν είμαστε δίπλα στους κτηνοτρόφους. Δεν μας νιώθουν. Λείπει ο συνδετικός κρίκος. Να τους βοηθήσουμε άμεσα και ουσιαστικά. Να τους κατευθύνουμε. Έχουμε τεράστιες δυνατότητες. Τα πανεπιστημιακά μας ιδρύματα είναι τα καλύτερα του κόσμου. Αυτή την τεχνογνωσία, τα νέα τεχνολογικά μέσα, πρέπει επιτέλους να φτάσουν στο πρωτογενή τομέα. Δεν νοείται κτηνοτροφική μονάδα χωρίς αρμεκτήριο. Απλά και ουσιαστικά πράγματα. Φανταστείτε δε και κτηνοτροφική μονάδα χωρίς ηλεκτροδότηση, χωρίς νερό. Πόσο πίσω είμαστε. Θα είμαι χαρούμενος και όλοι μας αν σε βάθος χρόνου τα χιλιάδες τρέματα που καλλιεργούμε σιτηρά στην περιοχή, την ευλογημένη περιοχή της Αττικής, σταματήσουν να είναι δυναμικές καλλιέργειες που χρειάζεται ο πρωτογενής τομέας. Αυτό είναι το συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Έχουμε δυνατότητες και στην παραγωγή και στην ποιότητα. Αυτά πρέπει με τον καλύτερο τρόπο να τα αξιοποιήσουμε. Και μας δίνεται μια δυνατότητα. Έχουμε το νέο πρόγραμμα ανασυγκρότησης 2014-2020. Σε αυτό πρέπει να στοχεύσουμε. Και έχει μέσα μια συγκεκριμένη δράση. Είναι η αγροδιατροφή και τα αγριατροφικά πάρκα. Αυτά, αν καταφέρουμε να τα στηρίξουμε, αν καταφέρουμε να τα αναδείξουμε, θα αποτελέσουν και τον πυλώνα ανάπτυξης του πρωτογενού μας τομέα. Εγώ είμαι από τα Γρεβένα. Η Δυτική Μακεδονία είναι ένας υπέροχος ορεινός όγκος. Έχει αποδείξει κάτω από αντίξωες συνθήκες ότι παράγει μοναδικά ποιοτικά προϊόντα και το απέδειξαν αυτό εξαγωγές. Μοναδικές εξαγωγές, μοναδικά pop προϊόντα. Παλεύουμε. Είμαστε ο νομός με τα περισσότερα νερά. Θέλετε να σας πω συγκριτικά στοιχεία, θλιβερά, σε αρδευόμενες εκτάσεις. Εκεί που με τα γεωφράγματα έπρεπε να έχουμε δωρεάν ίδρυυση, εμείς υπάρχουν αρδευτικά δίκτυα τα οποία μας στοιχίζει 65 έως 85 ευρώ το στρέμμα η άρδευσή τους. Αν σκύψουμε σε αυτά τα πράγματα, αν συντονίσουμε τις παραγωγικές δυνάμεις, αν διατηρήσουμε την ποιότητα, είπατε μια λέξη κλειδί κύριε Αντιπεριφέρεια, την ασφάλεια. Αυτό είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα της πατρίδος μας. Ποιότητα, ασφάλεια, παράδοση. Να συνεχίσουμε τη σπουδαία παράδοση που έχουμε στη γαστρονομία. Να μην ξεφύγουμε, να μην βάλουμε συνήθειες ξένα. Σήμερα σε ξενοδοχεία της Αγγλίας ο ελληνικός τραχανάς έχει καθιερωθεί σαν πρωινό. Και εμείς, δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια, τον είχαμε βγάλει εντελώς από τη διατροφή μας. Ας στοχεύσουμε όλοι μαζί, έχουμε τη δυνατότητα. Τα Γραβενά είναι ο πρώτος νομός σε βιολογικά προϊόντα. Δεν είχαμε όμως τη συνέχεια σε αυτό. Απειλούμαστε, πρέπει να διατηρήσουμε τις σπάνιες φυλές τις ελληνικές. Ήρθαν γαλλικές κρεατοπαραγωγίες γενικές φυλές για κρέας που στα Γραβενά. Έρχονται τα γαλλικά, έρχονται και τα ισπανικά τα οποία παράγουν παραπάνω και όμως ελάχιστοι ξέρουν ότι στα Γραβενά με τη σύμπραξη ενός γαλλικού πανεπιστημίου έχει δημιουργηθεί κέντρο γενετικής και έχουμε σήμερα τη δυνατότητα να παράγουμε ελληνικότατα μοσχάρια τα οποία έχουν περισσότερο βάρος και περισσότερη παραγωγή. Και αν αναλογιστούμε ότι κινδυνεύει να εξαφανιστεί η βραχικερατική φυλή, η μοναδική ελληνική φυλή σε βοηδή, τι θα ζητήσουμε. Θα παίρνουμε τα εισαγόμενα. Αυτός είναι ο στόχος. Θέλω να συγχαρώ καταρχήν τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Στρατηγικού Σχεδιασμού για αυτή τη σπουδαία εκδήλωση, αλλά και παράλληλα όλους τους συμμετέχοντες. Σε αυτή την περίοδο, με αυτές τις συνθήκες, όποιος επιχειρεί, ο νέος αγρότης που τολμάει και σκύβει στη γη, γιατί για να το βιώσεις αυτό το πράγμα πρέπει να είσαι από αγροτική περιοχή, να δεις πόσο κόπο, πόσο μόχθο θέλει, πόση υπομονή θέλει να δεις, να θερίζεις από αυτή τη γη, γιατί μπορεί με ένα φυσικό φαινόμενο να μην εισπράξεις απολύτως τίποτα. Αξίζει όχι απλώς μόνο τα συγχαρητήρια, αλλά και το θαυμασμό μας. Και εμείς, σαν ανταπόδοση σε όλους αυτούς,
πρέπει να κάνουμε, κύριε Υπουργέ, το μείγμα των πολιτικών. Αυτό που πραγματικά θα μπορέσουν να συμβάλλουν και έμπρακτα να αποδείξουν ότι μπορούμε να είμαστε δίπλα τους, μπορούμε να τους στηρίξουμε και να γίνει πραγματικά το όχημα που θα φέρει στον πρωτογενή τομέα την ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ τον κύριο Κοψακίδη και παρακαλώ τον κύριο Καπάτη